ξεκινούν κινητοποιήσεις που μπορεί να τις κρατήσουν κλειστές για πόσο καιρό, Λάμπρο Χαβέλα. Πάμε να το συναντήσουμε το Λάμπρο. Κανείς δεν ξέρει, Πόπη. Καλημέρα από την λαϊκή αγορά του ΕΓάλε, όπου από τη Δευτέρα και δεν ξέρει κανείς πότε θα ολοκληρωθούν οι απεργιακοί κινητοποίησεις που κατέρχονται οι παραγωγοί και οι επαγγελματίες των λαϊκών αγορών, αντιδρώντας στο σχέδιο νόμου το οποίο κατατίθεται την ερχόμενη Παρασκευή από το Υπουργείο Ανάπτυξης και περιλαμβάνει διατάξεις αγκάθι για παραγωγούς και επαγγελματίες. Για παράδειγμα, να κληρώνονται οι θέσεις των λαϊκών αγορών, ο Δήμος να αποφασίζει το ανώτατο αριθμό των θέσεων και να είναι χωριστά παραγωγή και επαγγελματίες μέσα στις λαϊκές αγορές. Δίπλα μου έχω τον κύριο Στρατήγη, είναι αντιπρόεδρος των παραγωγών των λαϊκών αγορών ολόκληρης της χώρας. Κύριε Στρατήγη, θα ήθελα έτσι ένα πρώτο σχόλιο για το σχέδιο νόμου. Καλημέρα σας, κυρία Τσαπανίδου. Αυτό το σχέδιο νόμου είναι η ταφόπλακα των λαϊκών αγορών. Με αυτό το νομοσχέδιο εξοντώνει όλους τους παραγωγούς και τους επαγγελματίες. Και όλους τους επαγγελματίες. Δεν δεχόμαστε κάθε χρόνο να κληρώνονται θέσεις, τις οποίες εγώ προσωπικά και κάτι άλλοι έχουν πολύ περισσότερο. Έχω 40 χρόνια και κάθε 6 μήνες να αλλάζω θέση. Πρώτον, ο κόσμος δεν θα έρχεται ούτε να μπορέσω να πουλήσω και θα μας εξυναγκάσουν, κυρία Τσαπανίδου, να εγκαταλείψουμε. Δεν ξέρω τι παιχνίδια παίζονται πίσω βρώμικα. Το δεύτερο είναι που θέλουν να βάλουν χώρια παραγωγούς, χώρια επαγγελματίες. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με αυτό, κυρία Τσαπανίδου. Το όφελος ποιο είναι? 40 χρόνια είμαστε δίπλα-δίπλα. Είμαστε οικογενειακοί φίλοι. Και ξαφνικά έχουμε χολέρα ο ένας με τον άλλον και πρέπει να χωρίσουμε? Αν το θεωρούν εξυγχρονισμό, είναι ανεγκέφαλη, κυρία μου. Δεν το δεχόμαστε με τίποτα. Εμείς από τους θέσεις μας δεν φεύγουμε, μόνο νεκροί. Και οι κύριοι βουλευτές ας αναλάβουν τώρα τις ευθύνες τους. Είναι η ώρα της επαρχίας των βουλευτών να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Το τονίζω κατηγορηματικά. Θα ντρέπονται να κυκλοφορήσουν σε επαρχίες. Είναι η ώρα κρίσιμη για τον αγροτικό κόσμο και για όλους τους επαγγελματίες. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα και δεν θα μας χωρίσουν. Ένα και ένα κάνει δύο. Όσο για το άλλο, τη Δευτέρα εμείς ξεκινάμε πανελλαδικά και ο Θεός βοηθός. Εύχομαι να μην χυθεί αίμα. Ίσως να είναι το δικό μας αίμα, ίσως να είναι όμως και το δικό τους. Πάντως τη Δευτέρα δεν θα υπάρχουν λαϊκές αγορές. Δεν θα ανοίξει καμία λαϊκή πανελλαδικά. Δεν θα ανοίξει καμία, το τονίζω, σε όλη την Ελλάδα. Είσαστε σύμφωνοι σε αυτό, έχετε συμφωνήσει, κύριε Στρατήγη, έχετε συμφωνήσει στο να κρατήσετε τους πάγκους κλειστούς, έχετε συμφωνήσει όλοι, γιατί βλέπουμε το τελευταίο διάστημα. Πρέπει να σας πω κάτι, κύριε Στρατήγη, μισό λεπτό. Έχουμε πάρει είναι πολλοί κλάδοι που αποφασίζουν να κατέβουν σε κινητοποιήσεις, αλλά δεν ακολουθούν όλοι. Εσείς στο δικό σας κλάδο έχετε πάρει ομόφωνα την απόφαση? Αυτή τη στιγμή, ομόφωνα απόφαση. Παραγωγοί και επαγγελματίες, την ίδια μέρα την πήραμε. Ομόφωνα, μετά από σύσκεψη που είχαμε στο Υπουργείο Ανάπτυξης στις 24 την περασμένη Τετάρτη, δεν πήραμε απαντήσεις από τον κύριο Σκορδά, ο οποίος λέει θα κάνει εξυγχρονισμό λαϊκών αγορών. Εάν το θεωρεί εξυγχρονισμό να χωρίσει παραγωγούς επαγγελματίες, θα μας βρει απέναντι. Δεν υπάρχει, δεν είναι εξυγχρονισμός. Αυτό είναι ταφόπλακα, κυρία μου. Γιατί εγώ κάθε 6 μήνες αλλάζω θέση. Και εγώ έχω 40 χρόνια στη λαϊκή. Εσείς τι θεωρείτε εξυγχρονισμό? Τι θεωρείτε εξυγχρονισμό, κύριε Στρατήγη? Τι θα θέλατε δηλαδή μπροστά σε μια χώρα που πραγματικά αλλάζει στα πάντα, τι νομίζετε ότι πρέπει να γίνει έτσι ώστε να βγει κερδισμένος και ο πολίτης και το κράτος και εσείς? Εγώ πιστεύω ότι οι λαϊκές αγορές δουλεύουν σωστά. Μπορεί να υπάρχουν προβλήματα. Αλλά το να χωρίσει τους παραγωγούς από τους επαγγελματίες το θεωρείται εξυγχρονισμό, κυρία Τσαπανίδου? Είστε μία μορφωμένη κυρία και σας σέβομαι γιατί έχουμε ξαναβγεί. Δεν είναι εξυγχρονισμός. Αυτό παίζονται βρώμικα παιχνίδια πίσω. Βρώμικα, το τονίζω. Τι θέλουν δηλαδή, κατά την άποψή σας, εσείς να πετύχουν όταν μιλάτε για βρώμικα παιχνίδια? Όχι, όχι. Τι προσπαθεί να γίνει? Γιατί όταν εμένα. Συγγνώμη κύριε Τσαμίου, σου πω απλά. Ναι. Όταν εγώ αλλάζω κάθε 6 μήνες θέση και όταν ο δρόμος αλλάζει 2 φορές το χρόνο, θα είναι κάθε 6 μήνες θέση. Εμένα δεν θα με βρίσκει ο πολίτης μου. Δεν θα πουλάω, θα εξαναγκαστώ να τα παρατήσω για να μαντρώσω τον κόσμο αλλού. Ο Θεός βοηθός. Εύχομαι, το τονίζω και πάλι, να μην χυθεί αίμα. Γιατί ο αγροτικός κόσμος είναι ανάστατος.
Είναι πολύ έντονο αυτό που μας περιγράφεται. Καταλαβαίνουμε ότι είμαστε αποφασισμένοι για κινητοποίησεις. Και καλό και πάλι τους βουλευτές να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Οι ώρες είναι κρίσιμες. Η πολιτική, ιδίως της επαρχίας, το τονίζω, να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Να μην ψηφίσουν αυτό το νομοσχέδιο που είναι έκτρωμα. Το τονίζω, είναι έκτρωμα. Είναι ο θάνατος του αγροτικού κόσμου. Είναι ο θάνατος των επαγγελματιών. Και καλό όλο τον κόσμο να έρθει στην Κάνηγο στη Δευτέρα και πορεία στη Βουλή. Μάλιστα. Θα σας δούμε και τη Δευτέρα. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ.